πράγματα είναι πολύ καλά. Την άλλη μέρα παράγγειλα μια σαλάτα με μπατζούρια. Ευτυχώς δεν είχανε. Θα σας μιλήσω από καρδιά, γιατί η καρδιά μου μιλάει μια χαρά ελληνικά. Εδώ είναι το πρόβλημα. Εγώ γεννήθηκα στην Νότια Αφρική, από μια οικογένεια. Η γιαγιά μου ήρθε από Ήμβρο και πολλές φορές έχω σκεφτεί πώς θα ήταν τότε. Μια μικρή γυναίκα, 18 χρονών, να φύγει από το χωριό της, να μπει σε ένα πλοίο και να πάει στην Αφρική. Όχι Βόρεια Αφρική, Νότια Αφρική. Χωρίς να υπάρχει ίντερνετ να τσεκάρει πώς είναι ο καιρός εκεί κάτω. Χωρίς να έχει κανείς να πάει τηλέφωνο, να μάθει αν είναι αλήθεια πώς τα λιοντάρια σε τρώνε στους δρόμους. Χωρίς να ξέρει τίποτα. Και χωρίς να ξέρει τι περιμένει από την άλλη πλευρά. Αλλά έφυγε. Μαζί με τον παππού μου. Και έτσι βρέθηκα και εγώ εκεί κάτω. Εγώ θυμάμαι ημέρες στο σπίτι της γιαγιάς μου, στην πιο μεγάλη κουζίνα του κόσμου. Δεν ήτανε, ήμουν εγώ πολύ μικρός. Με ξαδέλφια, με αδέλφια, με γονείς, με θεός, θεία, όλοι. Και εκεί έμαθα τι σημαίνει να είσαι Έλληνας. Μέσα από το φαγητό, από την κουβέντα, από το κρασί, από το γέλιο, από τα κλάματα. Εκεί έμαθα. Χρόνια μετά, δούλεψα σε μια διαφημιστική εταιρεία στην Νότια Αφρική, η πιο μεγάλη του κόσμου, με το όνομα McCann Erickson Αμερικάνικη. Και μετά από μερικά χρόνια πήγα στο Hong Kong και δούλεψα εκεί. Και μια μέρα κάποιος Αμερικάνος μου πήρε και μου λέει, Έλληνας είσαι? Και λέω, ναι. Μου λέει, μιλάς ελληνικά? Λέω, τέλεια. Και ξαφνικά μπαίνω σε ένα αεροπλάνο, έρχομαι εδώ στην Αθήνα και είμαι πρόεδρος της McCann Erickson. Με το όνομα Οικονομίδης, αλλά δεν μπορώ να μιλάω καθόλου ελληνικά. Βάσανο. Και εκεί έμαθα κάτι. Ξέρετε κάτι, στην Κίνα δεν λένε όχι οι Κινέζοι. Δεν λένε όχι. Από ευγένεια δεν λένε όχι. Σε παίρνει χρόνια να μάθεις όταν ένας Κινέζος σου λέει όχι. Γιατί η λέξη δεν υπάρχει στα Κινέζικα. Υπάρχει το ναι και υπάρχει το όχι ναι. Αλλά όχι δεν υπάρχει. Μου πήρε χρόνια να μάθω τους Κινέζους. Ήρθα εδώ και η μόνη λέξη που άκουσα ήταν όχι. Με άλλα λόγια, το δεν γίνεται. Και θυμάμαι, πήγα να πάρω την άδεια παραμονής, να μπορώ να δουλεύω στην Ελλάδα. Και πήγαινε στο γραφείο και είναι κάποια Κυριακή. Σταματάει να πίνει καφέ για ένα δευτερόλεπτο και μου λέει ναι. Και λέω, είμαι εδώ να πάρω την άδεια παραμονής. Μου λέει, δεν γίνεται. Λέω, γιατί? Μου λέει, είσαι Έλληνας. Λέω, τι πρέπει να κάνω? Μου λέει, πού να ξέρω εγώ? Ψάχνω. Και βρίσκω το γραφείο για διαβατήρια και ταυτότητες, παίρνω μέσα εκεί και λέω, θέλω ταυτότητα. Δεν γίνεται. Γιατί? Είσαι ξένος. Έκανα αυτό που κάνει, νομίζω, κάθε Έλληνας σε τέτοιο κατάσταση. Πήρα έναν δικηγόρο, είπα, δεν θέλω να ξέρω τι θα κάνεις, κάτω. Και πήρα την άδεια, όχι την άδεια παραμονή, στο διαβατήριο. Πολλές φορές μου ρωτάνε, γιατί γύρισες στην Ελλάδα. Βέβαια, ένας ταξιτζής μου ρώτησε αυτό, μου λέει, αφού είσαι καλή δουλειά στην Αμερική, γιατί γύρισες εδώ. Αμέσως μετά από αυτό μου λέει, από πού είσαι, Αφρική? Λέω, Νότια Αφρική. Μου λέει, α,
Ο Μαντέλας, Έλληνας είναι. Λέω, μα τι μου λες. Μου λέει, ναι, ο πατέρας του ήταν ο Μαντήλας από Θεσσαλονίκη. Τι να τον πω, είναι ένεση που νιώθω σαν Έλληνας να είμαι εδώ στην Ελλάδα, αυτός δεν θα κατάλαβε με τίποτα. Και πολλές φορές μου ρωτάνε, γιατί είσαι εδώ στην Ελλάδα. Και έχω μία απάντηση πάρα πολύ απλή. Δες γύρω σου να καταλαβαίνεις γιατί είμαι εδώ. Δες λίγο γύρω σου. Και δεν μιλάω μόνο για το φως της Αττικής. Δεν μιλάω για τη θάλασσα. Δεν μιλάω για την Ακρόπολη. Δες γύρω σου, εδώ μέσα. Γι' αυτό είμαι εδώ. Και δες τα παιδιά. Παιδιά, ειλικρινά, νομίζω πως η Ελλάδα είναι σε πάρα πολύ καλά χέρια. Συγχαρητήρια. Ο μικρός Μάρκος του είπε, θα το ξαναπώ, δεν υπάρχει κρίση οικονομικό. Δεν υπάρχει. Υπάρχει άλλες κρίσεις που κρύβονται πίσω από μια οικονομική κρίση. Είναι η κρίση κοινωνική. Είναι η κρίση αξίων. Είναι η κρίση αυτοπεποίθηση. Είναι η κρίση πιστή. Είναι η κρίση του πώς αισθάνεσαι για τον εαυτό σου που δημιουργεί την κρίση. Όπως μια ομάδα ποδοσφαιρικό δεν μπαίνει μέσα να σκοράρει αν δεν νιώθει καλά. Δεν γίνεται. Που σημαίνει πως η κρίση υπάρχει μεταξύ τα δύο αυτιά και την καρδιά και το στομάχι βέβαια. Εκεί υπάρχει κρίση. Και γι' αυτό λέω πάντα, η κρίση είναι η δική μας. Και ό,τι και να πούμε, και ξέρουμε πολύ καλά σήμερα, δεν είναι μια ελληνική κρίση. Αλλά η κρίση τελικά υπάρχει μέσα μας. Και μόλις πάμε βαθιά μέσα μας να ξαναβρούμε τον εαυτό μας, δεν θα βγούμε από την κρίση. Δεν μπορείς να καταφέρεις τίποτα αν δεν αισθάνεσαι καλά για τον εαυτό σου. Γι' αυτό είμαι βέβαιος. Γι' αυτό είμαι βέβαιος. Ας ρωτήσουμε λίγο το πυροδήμα. Ας ρωτήσουμε λίγο την ομάδα που κέρδισε στη Λισαβόνη πριν μερικά χρόνια. Και ας θυμόμαστε πως αισθανόμαστε όλοι το 2004 με την τελετή έναρξης την Ολυμπιάδα. Γιατί πράγματι εκεί είδαμε μια χώρα με παρελθόν, αυτό που είπαν τα παιδιά, με παρελθόν, με παρόν, αλλά πιο σημαντικό, με μέλλον, αλλά μια γραμμή, όχι σπασμένο, δεν γίνεται έτσι. Είναι μια γραμμή από το παρελθόν μέχρι το μέλλον. Αισθανόμαστε τεράστιο πίεση σήμερα να φερόμαστε σαν Γερμανοί. Γιατί κακά τα ψέματα, όλο το διάλογο μέσα στην Ευρώπη σήμερα, δες τι έγινε χθες στην Κύπρο, είναι ένα διάλογο που βγαίνει από Γερμανούς. Έχουν μια άλλη νοοτροπία από εμάς. Δεν μπορούμε να γίνουμε καλούς Γερμανούς. Δεν γίνεται. Αλλά έχουμε την ανάγκη να γίνουμε εξαιρετικούς Έλληνες. Εξαιρετικούς. Και υπάρχει μόνο ένας τρόπος. Ας μην ξεχνάμε ποιοι είμαστε. Ας μην ξεχνάμε το παρελθόν μας. Δεν λέω να πάμε να ζούμε στο παρελθόν. Προς Θεού. Αλλά αυτό που λέω είναι να τραβήξουμε από εκεί για να έχουμε δύναμη για αυτό που έρχεται. Η τεχνολογία είναι φανταστική. Έχω βάλει κάποια σημείωση εδώ πάνω. Με συγχωρείτε ένα λεπτάκι. Λοιπόν, Rebranding Greece. Εγώ πήγα στη Θεσσαλονίκη να μιλήσω σε ένα συνέδριο για marketing με θέμα Rebranding Greece.
Είχα θυμό μέσα μου από την ημέρα. Μάλλον το έχετε δει αυτό. Μπορείτε να το αισθάνετε από το βίντεο. Είχα πολύ θυμό. Για ένα απλό λόγο. Ήταν η εβδομάδα που ο κύριος Παπανδρέου και ο κύριος Σαμαράς τσακωθήκανε μαζί μπροστά στους φακούς του διεθνές μέσων μαζικής ενημέρωσης. Χωρίς να σκέφτεται πως αυτό δημιουργεί εικόνα από μόνο του. Αν κάποιος βλέπει ο Σαμαράς και ο Παπανδρέας να τσακώνονται, τι σκέφτονται για τους Έλληνες. Και αυτό που σκέφτονται αυτοί γυρνάει σε εμάς, γιατί το διαβάζουμε στις εφημερίδες, το βλέπουμε στη τηλεόραση και αυτό γυρνάει σε εμάς. Είχα θυμό, πολύ μεγάλο θυμό. Όχι μόνο γι' αυτό. Είχα θυμό επειδή έχουμε ένα λογότυπο στην Ελλάδα που είναι το έχουμε αλλάξει 17-18 φορές σε 20 χρόνια. Πληρώσαμε 2 εκατομμύρια για αυτό το λογότυπο που έχει 9 κύκλους γύρω. Ξέρετε τι είναι αυτοί οι κύκλοι. Είναι οι στρατηγικές του ΕΟΤ. Σε παρακαλώ. Αυτό δεν είναι branding. Καθόλου δεν είναι branding. Μα καθόλου. Είχα πάρα πολύ θυμό. Αυτό το βίντεο που είδαμε μικρά κομμάτια από αυτό πιο νωρίς, υπολογίζω πως το έχουν δει περίπου 5 εκατομμύρια ανθρώπους σήμερα. Δεν είχα σκοπό, αλλά προφανώς είπα κάτι που μιλάει σε κάθε Έλληνα. Και νομίζω αυτό που είπα τελικά είναι ψάξτο βαθιά μέσα σου. Γιατί εκεί είναι. Αυτό είναι το κλειδί. Αυτό είναι το κλειδί. Αυτό το βίντεο αποδεικνύει κάτι άλλο, η δύναμη που έχει το ίντερνετ σήμερα. Γιατί αυτό ήταν σε ένα κλειστό ακροτήριο με 250 ανθρώπους, τίποτα άλλο. Αλλά έχει πάει παντού. Ήμουν στα Πάολο πριν από λίγες μήνες και κάποιος έκτεχε μου λέει, ο κ. Οικονομίδης, στα Πορτογέζικα. Η λέξη γίνεται. Υπάρχει μια έκφραση στα αγγλικά. If you can imagine it, you can achieve it. Και αυτό ισχύει. Αν μπορείς να το σκεφτείς, τότε γίνεται. Υπάρχει όμως και ένα καλό που βγαίνει από μια κρίση. Και θα σας πω μια πολύ προσωπική ιστορία. Ήμουν τότε στο Cape Town, σπούδασα στο Cape Town. Πεπάτησα προς μια παραλία. Ήταν μια μέρα πανέμορφη, σαν κάθε άλλο. Και ξαφνικά βλέπω στα πόδια μου, τόσο μακριά από τα πόδια μου, ένα φίδι. Ένα φίδι. Το πιο poisonous φίδι της Αφρικής. Παφέτα λέγεται. Όμως δεν αγώνει αυτό το πράγμα, έχεις 20 λεπτά. Κρίση. Κρίση. Και δεν ήξερα τι να κάνω. Είχα φόβο. Τεράστιο φόβο. Είχα αμηχανία που ήξερα πως δεν πρέπει να έχω. Γιατί είναι επικίνδυνο να έχεις αμηχανία σε τέτοιες περιπτώσεις. Σε δευτερόλεπτο σκέφτηκα τι μπορώ να κάνω και πήρα μια απόφαση. Που αν μου ρωτάς σήμερα να το κάνω, δεν μπορώ. Σήκωσα το πόδι μου σαν να μην έχω δει το φίδι και συνέχισα. Είμαι εδώ σήμερα. Μάλλον πήρα τη σωστή απόφαση. Δεν είχα εμπειρία. Πήγα βαθιά μέσα μου και το βρήκα. Γιατί αυτά τα πράγματα είναι μέσα μας. Ξέρουμε την απάντηση. Ξέρουμε. Και για αυτή την κρίση ξέρουμε τις απαντήσεις. Η απάντηση για μένα είναι η δημιουργία. Είναι η δημιουργία. Παιδιά, είναι στα χέρια σας και θέλω να μιλήσω τώρα κατευθείαν σε εσάς. Ένα, να αγαπάτε αυτό που κάνετε. Αν δεν το έχετε βρει, βρες το. Γονείς, ας τα παιδιά να κάνουν αυτά που αγαπάνε. Με μεγάλη αγάπη μπορείς να καταφέρεις πράγματα. Πλάτωνας του είπε.
At the touch of love, everyone becomes a poet, είπε ο Πλάτωνας. Σωστό. Αγαπώ αυτό που κάνω. Τώρα δεν δουλειά για μένα, το αγαπώ. Δεύτερο, να είσαι... Θέλει κουράγιο. Θέλει κουράγιο. Θέλει κάποιος να μπει σε ένα πλοίο και να πάει στη Νότια Αφρική. Δεν το λέω, μην πάτε. Το λέω σε αλληλικά. Έτσι. Κουράγιο θέλει. Πολύ κουράγιο θέλει. Και πολύ σκληρή δουλειά. Το έχει ανάγκη, τα απαιτεί. Αλλά πρώτα απ' όλα να αγαπάς αυτό που κάνεις. Θέλω να διαβάζω κάτι στα αγγλικά. Χίλια συγγνώμη. Που είναι από ένας άνθρωπος που είχα τη τύχη να δουλεύω μαζί του, ο κύριος Steve Jobs, νομίζω πως όλοι τον ξέραμε, και λέει το εξής, στα αγγλικά παιδιά. When you grow up, you tend to get told the world is the way it is and your life is just to live your life inside the world. Try not to bash into the walls too much. Try to have a nice family, have fun, save a little money. That's a very limited life. Life can be much broader once you discover one simple fact, and that is, everything around you that you call life was made up by people that were no smarter than you. And you can change it, you can influence it, you can build your own things that other people can use. The minute that you understand that you can poke life and actually something moves, then you can change it. You can mold it. That's maybe the most important thing, is to shake off this erroneous notion that life is there and you're just going to live in it, versus embracing it, changing it, improving it, and leaving your mark upon it. I think that's very important. However you learn that, once you learn it, you want to change life and make it better, because it's kind of messed up in a lot of ways. Once you learn that, you'll never be the same again. Remember that. And the other thing that I want to tell you is the following. Let Greece inspire you. It's the most inspiring country on earth. There is no country more inspiring than this. Be inspired by it. And don't let Greece hold you back. Έχουμε εδώ γραφειοκρατία που να σε κρατήσει έτσι. Ελλάδα μπορεί να σε πληγώσει. Μην το αφήνεις να γίνει. Δες την όμορφη πλευρά της Ελλάδας. Να δουλεύεις με αυτό. Please. Τελειώνοντας μόνο ένα μικρό πραγματάκι. Έχω μιλήσει στις αίθουσες τις πιο μεγάλες εταιρείες του κόσμου. Έχω μιλήσει μπροστά στους ανθρώπους που είναι ηγέτες του κόσμου. Έχω μιλήσει στη Βουλή των Ελλήνων, τη Βουλή της Αυστραλίας, στα καλύτερα πανεπιστήμια του κόσμου, το Cambridge και δεν ξέρω πού αλλού. Δεν έχω μιλήσει ποτέ σε μια τέτοια αίθουσα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Και αυτό θα το πάρω μαζί μου για τη μητέρα μου στην Νότια Αφρική.